Γεια σας, σας καλωσορίζω στο κανάλι μου στο YouTube, όπου εδώ θα δούμε κάποια βιντεάκια σχετικά με το παιχνίδι Icarium, το οποίο μπορείς να χτίσεις, να πολεμήσεις και να κυβερνήσεις βέβαια στην πόλη σου, στον κόσμο σου, τι θέλεις να κάνεις αναλόγως. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποια πραγματάκια εύκολα. Εδώ ας πούμε βλέπουμε πόσο χρυσό έχουμε σε κάθε πόλη αναλυτικά, ορίστε, και το σύνολο που είμαστε στο συν αυτή τη στιγμή. Εδώ μπορούμε να δούμε τον αριθμό των πλοίων, των εμπορικών, τα σκάφη, ορίστε, είναι όλα σε αποστολή. Εδώ βλέπουμε που παράγουμε ξύλο, κρασί, μάρμαρο, γυαλί και θείο, πόσο έχουμε στις αποθήκες μας. Εδώ είναι η προβολή κόσμου. Εδώ είναι το νησί μας, με πόσες πόλεις έχει ο καθένας, και έχω δύο στο συγκεκριμένο. Και εδώ είναι η πόλη που γυρίζουμε πάλι πίσω. Ορίστε, με τα κτίρια. Για να αναβαθμίσουμε ένα κτίριο, ας πούμε τυχαία, πάμε εδώ στην Αλάνα που λέει, το οποίο μας δίνει πάρα πολύ χωρητικότητα στην αποθήκη, αλλά δεν είναι ασφαλές. Βλέπετε, ασφαλή αποκλοπή, όλα τα άλλα δεν είναι ασφαλή, αλλά έχει πολύ μεγάλη χωρητικότητα. Και ερχόμαστε εδώ πέρα, πολύ αναβάθμιση ή κατεδάφιση, αναλόγως θέλουμε να κάνουμε. Μην φοβάστε να κάνετε κατεδάφιση σε ένα κτίριο, άμα θέλετε, και πατάμε αναβάθμιση. Έκανα λάθος, υπάρχει ήδη ένα κτίριο που αναβαθμίζεται, το οποίο είναι εδώ κάτω, το πειρατικό φρούριο, που δεν το είδα πριν, και ούτε καθεξής. Λοιπόν, εδώ μας λέει διάφορα στοιχεία όταν πατάμε πάνω στις πόλεις, τι έχουμε ενεργοποιήσει. Ο στρατός, αν έχουμε κάποιο πόλεμο, γίνεται κόκκινο να μας πολεμάνε, ή αν έχουμε κάποια αποστολή, όπως τώρα εγώ που στέλνω κάποια πράγματα σε κάποιες πόλεις. Η έρευνά μας, που είναι πολύ σημαντικό, τι βλέπετε την πρόοδο της εδώ πέρα, και εδώ τι έχουμε ερευνήσει, και η διπλωματία που μπορούμε να πάρουμε και να στείλουμε μηνύματα στη συμμαχία μας ή σε οποιοδήποτε.